Πριν από ένα χρόνο η Χρυσούλα Παπαλουκά, άνεργη και άγαμη μητέρα, αποφάσισε με πόνο ψυχής να γράψει την 4χρονη κόρη της στο πρότυπο εθνικό νηπιοτροφείο στην Καλιθέα. Δευτέρα με Παρασκευή το κοριτσάκι μένει στο ίδρυμα, αφού η μητέρα δεν μπορεί να της παρέχει τη διατροφή και την ασφάλεια που χρειάζεται ένα παιδί. Ο αποχωρισμός ήταν πάρα πολύ άσχημος. Στην αρχή ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Τώρα τα πράγματα είναι καλύτερα, βέβαια, γιατί η μικρή έχει συνηθίσει. Εγώ δεν έχω συνηθίσει. Και εδώ πέρα το παιδάκι μου τουλάχιστον έχει σύντηση, στέγαση, τα προσέχουνε πολύ τα παιδάκια. Δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά αυτή τη στιγμή είναι ό,τι καλύτερο. Το ίδρυμα που μετράει 100 χρόνια ζωής όταν δημιουργήθηκε περιέθαλπε παιδιά θύματα πολέμου. Σήμερα στο λεγόμενο κλειστό τμήμα του νηπιοτροφείου φιλοξενούνται παιδιά θύματα της κρίσης, ενώ στον ίδιο χώρο έχουν οδηγηθεί και παιδιά με εισαγγελική εντολή. Δεν μπορεί να το φανταστεί αυτό ο άνθρωπος, ότι κάποιος αναγκάζεται να φέρει το παιδί του γιατί δεν μπορεί να το μεγαλώσει, δεν έχει να του δώσει να φάει. Κάνω οικονομία μια ολόκληρη εβδομάδα, δεν παίρνω τίποτα για μένα, εννοείται. Μπορώ να φάω μακαρόνια μια ολόκληρη εβδομάδα ή ρύζι και αυτά που έχω τα δίνω για το παιδί μου το Παρασκευό Σαββατοκύριακο. Περιμένουν τα παιδιά πώς και πώς να έρθει η Παρασκευή. Το σλόγγαν εδώ είναι «Κυρία, τι μέρα είναι αύριο». Η κόρη μου μετράει τις μέρες. Σήμερα, μαμά, τι είναι, Τρίτη, Τετάρτη. Σε 2 μέρες θα έρθεις να με πάρεις. Μανούλα. Και έτσι λέω, αγάπη μου, σε 2 μέρες θα έρθω να σε πάρω, πουλάκι μου. Μην ανησυχείς. Δεν θα με αφήσεις εδώ. Τις αγαπάω τις δασκάλες μου, μου λέει. Αλλά εσένα σ' αγαπάω πιο πολύ.